Καλησπέρα. 18η συνεδρία σήμερα του Δημοτικού Συμβουλίου. Είδατε μόλις πώς μεταδίδεται το Δημοτικό Συμβούλιο στο γειτονικό Δήμο Σαρονικού. Ακούσατε πώς μεταδίδεται το Δημοτικό Συμβούλιο στο Δήμο Λαβρωτικής. Είναι 2025 κι όμως ο δικός μας Δήμος μοιάζει να βρίσκεται 40 χρόνια πίσω. Η μετάδοση γίνεται μόνο με ήχο, χωρίς εικόνα, χωρίς αρχείο, χωρίς διαφάνεια. Σαν κάποιος να θέλει να ρίχνει μαύρο τη λογοδοσία και τη δημόσια ενημέρωση. Απευθύνομαι λοιπόν σήμερα προς τη Δημοτική Αρχή με μία απλή αλλά ουσιαστική πρόταση. Να μεταδίδονται οργανωμένα και με εικόνα οι συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεκάδες δήμοι σε όλη τη χώρα έχουν ήδη περάσει στο επόμενο βήμα. Γιατί το ζητάμε αυτό? Γιατί έτσι διασφαλίζεται η διαφάνεια στην πράξη. Γιατί ενισχύεται η λογοδοσία των ερετών. Γιατί αυτός είναι ο δρόμος ενός σύγχρονου και δημοκρατικού Δήμου. Η εύκολη πρόσβαση στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν είναι απειλή. Είναι εργαλείο δημοκρατίας. Είναι ο τρόπος να φέρουμε τους πολίτες κοντά στις αποφάσεις που τους αφορούν. Γι' αυτό ζητώ από τη Δημοτική Αρχή να εφαρμόσει άμεσα την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου και να προχωρήσει άμεσα στον απαραίτητο εξυγχρονισμό. Η τεχνολογία υπάρχει. Η εμπειρία άλλων Δήμων δείχνει τον δρόμο. Αυτό που απομένει είναι η πολιτική βούληση. Ας κάνουμε κι εμείς επιτέλους αυτό το μικρό αλλά αυτονόητο βήμα.